Ρογκαβόπουλος, καλάθι απέναντι στο παίκτη του Μαμάρου Σιουζητά και το φάουλ. Και ο Αταμάν φωνάζει προς τον Σημειονίδη για το φάουλ. Έπρεπε στο βάθος του Αταμάν μαζί με τους υπολείπους του πάγκου του Παναθηναϊκού. Πάμε στο Γιαννινάτο. Για τις διαμαρτυρίες του Αταμάν που ζήτησε μετεπιτάσεως και φάουλ στο Ρογκαβόπουλο. Μέικον. Στην αλλαγή ο Χουάντσο πάνω του. Μέικον το παίζει στην τρίπλα. Μέικον, Σαλάς, γυρίζει μπάλα. Φάουλ από τον Γκραντ. Με τη φορά που είχε πέφτει πάνω στο Ρέιντος. Εδώ το φάουλ. Γιάννη. Τεχνική ποινή στον Εργίν Αταμάν. Που έχει μπει στο γήπεδο, ναι, το βλέπετε δεξιά. Ναι, του τη φύλαγε νομίζω. Δεν μίλησε στη συνέχεια ο Αταμάν για τις διαμαρτυρίες του νωρίτερα και βέβαια ακολούθησε η έκρηξη από τον Τούρκο προπονητή. Να πω κάτι, Γιάννη, είναι σε συνδυασμό και το φάουλ στο Χόλμς που δόθηκε. Ότι δεν δόθηκε το φάουλ, μάλλον δόθηκε το φάουλ στο Χόλμς και δεν δόθηκε στο Ρογκαβόπουλο και